Γεια σου και καλώς ήρθες πίσω στο κανάλι μου. Εγώ είμαι η Ελεάνα και κάθε Τετάρτη μαζί δείχνουμε διάφορες δημιουργικές ιδέες που μπορείτε να κάνετε με τα παιδιά στο σχολείο ή στο σπίτι. Κάθε Τετάρτη στις 2:30, μην ξεχνιόμαστε. Και να τονίσω κιόλας ότι τώρα το Δεκέμβρη θα κάνουμε σαν vlog μας με κατασκευές και δραστηριότητες για τα Χριστούγεννα, μέχρι και την ημέρα των Χριστουγέννων. Σήμερα όμως θα δείξουμε ένα χειροποίητο Advent Calendar, αυτό εδώ, πώς το δημιούργησα. Εγώ το έφτιαξα από τσόχα και σεντόνι που είχα, το έραψα, έβαλα κορδέλα και για να το στηρίξω εδώ εσωτερικά έχω βάλει αλουμινόχαρτο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι εσείς μπορείτε, αν δεν έχετε ραπτομηχανή, δεν γνωρίζετε να ράβετε με βελόνο και κλωστή, όχι ότι εγώ γνωρίζω να ράβω, αλλά τέλος πάντων έκανα μια προσπάθεια, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε σιλικόνη, κόλλα σιλικόνης, ή ακόμα και αν θέλετε να το κάνετε μαζί με παιδιά, να πάρετε τσόχα, να το τρυπήσετε με διακορευτή και να βάλετε τα παιδιά να περάσουν από μέσα κορδελίτσα και να το δέσετε έτσι. Λοιπόν, το έχω χωρίσει σε διάφορα μικρά εδώ πέρα σαν τσεπάκια για κάθε ημέρα και είναι μικρούτσικα γιατί η δραστηριότητα που προτείνω είναι η εξής. Ο Άι Βασίλης σε όλες τις δασκάλες και όλες τις μαμάδες και τους μπαμπάδες και γενικά σε όλους τους μεγάλους έχει στείλει ένα mail που δίνει κάποιες δραστηριότητες για τα παιδάκια μέχρι τα Χριστούγεννα, κάποιες δραστηριότητες που θα αρέσουν σίγουρα πολύ στα παιδιά. Έτσι λοιπόν μπορούμε να έχουμε μέσα σε κάθε τσεπούλα ανά ημέρα από μία δραστηριότητα. Αυτό θα κάνουμε και εμείς στα vlog μας, δηλαδή κάθε μέρα θα δείχνω μία δραστηριότητα που μπορεί να είναι είτε πείραμα, είτε συνταγή, είτε προτάσεις από κάποια βιβλία, είτε κάποια άλλα πράγματα που όλοι οι μεγάλοι γνωρίζουμε γιατί έχουμε λάβει mail από τον Άι Βασίλη. Αλλά μην καθυστερώ άλλο, πάμε να ξεκινήσουμε και να δείξουμε πώς ακριβώς δημιούργησα αυτό εδώ το Advent Calendar, το ημερολόγιο μέχρι τα Χριστούγεννα. Να σας πω ότι σας δίνω την ιδέα, δεν σας δίνω οδηγίες ραπτικής, ακριβώς γιατί αν δείτε και το δικό μου Advent, είναι αρκετά κακοραμμένο, μιας και δεν είμαι επαγγελματίας, ας πούμε, μοδίστρα ή πατρονίστ κτλ. Οπότε σε καμία περίπτωση δεν μπορώ να δώσω οδηγίες ραπτικής, ακόμα και αν έχετε ραπτομηχανή ή οτιδήποτε άλλο. Δείχνω απλά μια ιδέα προκειμένου ένας εκπαιδευτικός, για παράδειγμα, ή μια μανούλα να το χρησιμοποιήσει ξανά και ξανά και επόμενες χρονιές, να το αποθηκεύσει πολύ εύκολα ή ακόμα και αν δεν γράψει με μαρκαδόρο όπως έκανα εγώ, να μπορέσει και να το πλύνει. Αλλά μην καθυστερώ άλλο, πάμε να δούμε πώς το έφτιαξα.